Καλή Πρωτομαγιά σε όλους, εύχομαι Πρωτομαγιά. Άλλοι βγαίνουν έξω για καλή Πρωτομαγιά. Ο καιρός ζεσταίνει, λουλούδια βγαίνουν. Εμείς βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή στην άκρη σχεδόν της Σουηδίας, στο κάτω μέρος, το οποίο ονομάζεται Τρελεμπόρι, και θα ταξιδέψουμε για Τσεχία. Πιστεύαμε ότι όταν έρθουμε εδώ θα βρούμε εισιτήριο στο καράβι, αλλά δυστυχώς δεν βρήκαμε. Βρήκαμε όμως αργότερα, εγώ πίστευα ότι θα βρούμε 9 και 25 φεύγει το καράβι, αλλά έκανα τη χαζομάρα που δεν έβγαλα από τη Στοκχόλμη πριν ξεκινήσω. Τέλος πάντων βρήκαμε, έκλεισα μέσω ίντερνετ online 3 η ώρα. 10 η ώρα θα φτάσουμε στο Ρόντστοκ στη Γερμανία. Από εκεί σιγά σιγά θα προχωρήσουμε για τη Τσεχία, στην οποία θα πάμε στην Πράγα. Έχουμε να κάνουμε κάποιες δουλειές και μετά θα κάτσουμε μία μέρα ακόμα, 2, δεν ξέρω, και θα πάμε στις γυναίκας μου το γιο, τον οποίο μένει και δουλεύει στο Λίμπερεκ. Είναι μία μικρή όμορφη πόλη. Θα τραβήξουμε και εκεί βίντεο, θα δείτε, θα σας δείξω τις ομορφιές που έχει η Τσεχία, πανέμορφα, αλλά και η Σουηδία εδώ είναι πανέμορφη. Εδώ σε αυτό το σημείο, παιδιά, είναι Πρωτομαγιά, βλέπετε τα λουλουδάκια εδώ. Είναι πανέμορφα. Τέλος πάντων, ξεκινήσαμε από τη Στοκχόλμη 11 η ώρα. Φυσικά δεν οδηγήσαμε συνεχές, και εγώ και η γυναίκα μου, και κάναμε αρκετές στάσεις. Κάναμε 3-4 στάσεις, δεν μας έβγαζε κάτι, αν και μας βγήκε σε καλό αυτό, γιατί αν ερχόμασταν πολύ νωρίτερα φυσικά και δεν υπήρχαν εισιτήρια. Είναι πολλοί Ιταλοί κέρδες που ταξιδεύουν και δεν είδα ότι είχε και πολύ κόσμο, αλλά είχε πολύ Ιταλίκα και μου είπε η κυρία εκεί ότι ήταν full. Εγώ πίστευα ότι θα βρούμε θέση, τέτοιο καιρό δεν ταξιδεύουν και πολύ. Τέλος πάντων. Νάτι, παγωτό πήρε. Πήγε και πήρε παγωτό. Max. Ποιο θέλετε? Mad Max. Θα σας αφήσω εδώ, παιδιά. Θα συνεχίσουμε το ταξίδι μας μετά. Hey allihop. Γεια σας φίλοι μου. Ήρθαμε εδώ στο λιμάνι, που είναι, θα προσπαθήσω να κάνω zoom να δω αν λίγο δύσκολο, δεν φαίνεται. Τέλος πάντων,
Εδώ είμαστε με τη γυναίκα. Έχουμε κάνει check-in. Το καράβι 3 η ώρα θα φύγει. Εδώ έχω την ομορφούλα μου. Hello. Από εδώ ταξιδεύουν για Πολωνία, Γερμανία. Εμείς θα σας δείξω τώρα αυτή τη στιγμή τώρα εδώ πάνω έχει τον πίνακα. Φεύγουμε 15 και 30. Το πρωί δεν βρήκαμε δυστυχώς και ευτυχώς βρήκαμε σήμερα, παιδιά. Αλλιώς μας είπε για αύριο, αν δεν κάτσεις μια μέρα εδώ ολόκληρη, να κάτσεις και το βράδυ. Τέλος πάντων, ήμασταν τυχεροί που φέραμε λίγο γύρα. Πήγαμε σε κάτι εκεί σούπερ μάρκετ. Να σας πω και τ' άλλο που έπαθα. Χθες στο σπίτι, εν τω μεταξύ τα ετοίμασα όλα, γιατί έφυγα νωρίτερα από τη δουλειά, η γυναίκα μου άργησε να έρθει. Τα είχα ετοιμάσει όλα εκτός από ένα πράγμα που την πάτησα. Ξέχασα να πάρω τον φορτιστή για τα τηλέφωνα, ενώ ήμουν στο κρεβάτι, ξεκουραζόμουν και φόρτιζα το τηλέφωνο το δικό μου, ήρθε η γυναίκα, φόρτισα το δικό της, μαζέψαμε τα πράγματα μετά. Ο φορτιστής, όταν ήρθα το πρωί εδώ, τότε θυμήθηκα, λέω ρε γαμώτο, λέω, φορτιστή δεν πήρα ρε γαμώτο, λέω, τι γίνεται τώρα. Ευτυχώς έχω μία μπαταρία η οποία είναι αρκετά μεγάλη, φτάνει. Τώρα φορτίζω το τηλέφωνο και εδώ που ήρθαμε στο τρελεμπόρι, έχει ωραίο καιρό, παιδιά, πάντως είναι γαμώτο καιρό. Η Στοχόλμη έχει λίγο κρύο, εδώ είναι λίγο καλύτερος ο καιρός, εκεί περνάνε τα φορτηγά. Εδώ που ήρθαμε στο σούπερ μάρκετ, αγόρασα φορτιστή πάλι. Έχω πάρει ένα σωρό που φορτιστές. Άμα η γιαγιά με έλεγε, παιδιά, άμα δεν έχεις μυαλό, έχεις πόδια, έλεγε η γιαγιά. Πως βγήκαν οι παροιμίες. Κοιτάξτε τώρα, παιδιά, περάσαν και τα χρόνια. Είμαι 63 χρονών. Γαμώ το στανιό του, γαμώ το πως πέρασε. Εγώ ήμουν νιάτο κάποτε. Τώρα πέρασαν τα χρόνια, παιδιά, και κακά τα ψέματα. Έτσι να φέρουμε λίγο γύρα να σας ξεναγήσω, να δείτε πως είναι. Πάντως έχει ωραία μέρα. Ξέχασα να σας πω. Έχω πάρει μία εβδομάδα. Ευτυχώς έτυχε, σήμερα ήταν Πρωτομαγιά, ήταν αργία και επί ευκαιρίας κερδίσαμε 3 μέρες. Ασχέτως αν χάσαμε το καράβι το πρωί, τέλος πάντων δεν μας βιάζει κάτι. Με το πάσο μας πάμε στον προορισμό μας. Κλείσαμε και ένα δωμάτιο στο καράβι. Θα ξεκουραστούμε. 10 η ώρα το βράδυ θα φτάσουμε. Είχαμε κανονίσει
να κλείσουμε ένα ξενοδοχείο στο Roadstock, αλλά ο λόγος είναι τώρα ότι να πληρώνουμε και ξενοδοχείο, θα κοιμηθούμε στο καράβι, σιγά σιγά θα πάμε. Από το Roadstock στην Πράγα δεν είναι πολύ μακριά, δεν είναι πολύ μακριά, είναι κάποιες ώρες φυσικά, ο δρόμος είναι καλός και ύστερα η Γερμανία τα έχει προορίσει όλα ρε παιδιά. Πολλοί από εσάς εγώ πιστεύω το ξέρετε, έχετε ταξιδέψει, έχει τα βενζινάδικα της, τα ξενοδοχεία της, τα Rastplatz. Τα Rastplatz είναι εκεί που κάνεις διαλύματα και είναι πολύ ωραία, είναι φανταστική. Εδώ έχουμε και τη γυναίκα. Die gör ingenting. Det gör ingenting. Sen vi kommer bort du video. Ναι. Jag förstår inte wrestling. Ρε παιδιά, είχα ένα μικροφωνάκι όταν το πήρα την κάμερα. Είχα φορτίσει το μικροφωνάκι και τώρα δεν ανοίγει. Δεν ξέρω τι στο διάλογο. Jag hade laddat den där mikrofonen men... Hello. Γεια σας φίλοι μας. Γεια σα. Γεια σας, det betyder hej allihopa. Ναι, γέλα. Γεια σου, Μποραέν. Μποραέν, μπράβο ρε γυναίκα. Μπράβο ρε ματάκια. Οκ, θα σας αφήσω παιδιά τώρα μες στο καράβι. Είναι η båten vi ska fortsätta. Den där jävla mikrofonen, jag måste ladda den. Jag har batteri, jag ska ladda den också, men jag förstår inte. Jag hade laddat den. Το είχα φορτίσει ρε παιδιά και τώρα τι στο διάλογο δεν ανοίγει. Τέλος πάντων, δεν το έχω συνδέσει κιόλας. Γεια σας, γεια σας. Γεια σα. Hej då. Hej då. Vi ses på båten. Bye bye. Vi ska in i båten, äta chiki chiki. Δεν ξέρουν οι Έλληνες, δεν ξέρουν τι είναι το τσίκι τσίκι. Θα καταλάβουν. Κάτι γεια. Καλησπέρα φίλοι μου. Είμαστε στο καράβι. Κοιμηθήκαμε κάποιες ώρες, ήμασταν κουρασμένοι. Κοιτάξτε ένα ηλιοβασίλεμα. Ένα πανέμορφο ηλιοβασίλεμα. Κοντεύουμε στη Γερμανία. Απόλαυση. Μια πραγματική απόλαυση παιδιά. Περιμένουμε
πούμε στη Γερμανία. Και η Γερμανία είναι ένα πολύ όμορφο κράτος, πανέμορφο, το οποίο προσελκύει οι δρόμοι της, το πόσο καθαρή είναι. Κοιτάξτε μια απόλαυση, ρε παιδιά. Εδώ έχουμε το πανέμορφο κορίτσι μας. Πες ένα hello. Xin chào. Hello, xin chào. Παιδιά, ο ήλιος εδώ βαράει. Σας χαιρετούμε. Vi är på väg mot Tjeckien, πάμε για την Τσεχία τώρα. Έχει ωραίους δρόμους εδώ. Όμορφα τοπία, παιδιά. Nu finns det ingen parkering. Έχουμε 143 χιλιόμετρα για την Πράγα. Σιγά σιγά φέρουμε Γερμανία. Har vi solen också.
περνάει εδώ. Ο δρόμος είναι χάλια. Και ακούμε και βιετναμέζικη μουσική, ήρεμη. Φτάνουμε στην Πράγα. Jo, Prag är väldigt vacker också. Kommer du ihåg vägen? Det är så många år du har bott här. Kolla vad fint. Oj, oj, oj. Ja. Så ser det ut. Έτσι φαίνεται εδώ. Πανέμορφη Πράγα. Τα δέντρα, κολλά. Όχι, το με γιατί φύνανε. Όχι, ναι. Κοιτάξτε ομορφιές. Εγώ κομπελχούγ ήταν ο Βέγγεν.